Πράγματι, η προηγούμενη απόφαση ήταν το 2017 και όλοι γνωρίζουμε ότι από το 2017 μέχρι τώρα τα προβλήματα είναι πάρα πολλά. Είναι ένα ευρύτερο ζήτημα, το οποίο όμως εμείς θέλουμε να κάνουμε ορισμένες επισημάνσεις. Το πρώτο έχει να κάνει με τις μεγάλες κατά κύριο λόγο επιχειρήσεις. Αυτές είναι που δημιουργούν τα περισσότερα προβλήματα και τα κυκλοφοριακά προβλήματα. Αυτές είναι που φέρνουν τα μεγάλα φορτηγά, ιδιαίτερα μέσα στο κέντρο της πόλης, που είναι ο μεγάλος όγκος των φορτοεκφορτώσεων. Δεν ισχύει όμως ότι όλες αυτές οι μεγάλες επιχειρήσεις έχουν δικούς τους ιδιωτικούς χώρους αποθήκευσης και φορτοεκφόρτωσης. Εδώ όλοι γνωρίζουμε, όλοι στην ίδια πόλη κατοικούμε και γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι ιδιαίτερα οι μεγάλες αλυσίδες του σούπερ μάρκετ και τα μαγαζιά που έχουν μέσα στις συνοικίες και στις πόλεις, οι παλέτες ξεφορτώνονται όπου να είναι, πάνω στα πεζοδρόμια, κλείνουν οι δρόμοι, ό,τι ώρες θέλουν έρχονται και ξεφορτώνουν και ιδιαίτερα το τελευταίο χρονικό διάστημα πρέπει να πούμε ότι έχει χαθεί ο έλεγχος. Δηλαδή ο καθένας κάνει ό,τι θέλει. Να βάλουμε τις μεγάλες αλυσίδες ταχυμεταφορών που τώρα με το ηλεκτρονικό εμπόριο γιγαντώθηκαν. Ας κάνουμε μια βόλτα τώρα όλοι εμείς. Ας πάμε στα γραφεία που βρίσκονται και μέσα στα κέντρα των πόλεων και μάλιστα αρκετά από αυτά τα γραφεία και κοντά στις πλατείες, ας το πούμε, της μεγάλων πόλεων, των μεγάλων αλυσίδων ταχυμεταφορών. Από ονόματα της ACS, της Pintex, της DHL και των άλλων. Να δούμε τι γίνεται. Ο κακός χαμός, ότι όλες τις ώρες της ημέρας τα φορτηγά πάνε και έρχονται, για να μην μιλήσουμε ότι ιδιαίτερα την περίοδο των προηγούμενων μηνών που ήταν, ας το πούμε έτσι, και πιο αυστηρά τα μέτρα του lockdown, ο κόσμος περίμενε στην ουρά, έκανε ουρά χιλιομέτρων για να παραλάβει το δέμα του, το εμπόρευμά του κτλ. Που είχε παραγγείλει. Αυτό είναι το ζήτημα. Και το δεύτερο που θέλουμε να βάλουμε έχει να κάνει με τις ίδιες τις εργασιακές σχέσεις. Εντάξει, εμείς καταλαβαίνουμε ότι 7-10, για παράδειγμα, είναι οι ώρες που είναι ανοιχτά τα σχολεία, ο κόσμος πηγαίνει στη δουλειά του, δεν μπορούν να πηγαίνουν και τα φορτηγά. Αλλά από την άλλη μεριά όμως, δεν μπορεί να αφήνουμε, ας το πούμε έτσι, και ανεξέλεγκτες όλες αυτές τις αλυσίδες να ξεφορτώνουν όποτε τους καπνίσει. Να ξεφορτώνουν τα βράδια, να ξεφορτώνουν με την παράταση του ωραρίου. Και όλα αυτά τα πληρώνουν ήδη οι εργαζόμενοι. Πολύ περισσότερο και με το νομοσχέδιο που έρχεται τώρα, όπου το 8ωρο θα γίνει 10ωρο χωρίς πρόσθετη αμοιβή, όλοι καταλαβαίνουμε τι έχει να γίνει και σε σχέση με αυτά τα ζητήματα. Θα λέει ο εμποροϋπάλληλος, κάτσε για τη φορτοεκφόρτωση ή κάτσε γιατί το μαγαζί χρειάζεται. Θέλουμε να τονίσουμε ότι υπάρχει ανάγκη για πιο σοβαρή μελέτη ενός σχεδιασμού. Όχι στο πόδι. Πιο σοβαρή μελέτη ενός σχεδιασμού, πιο σφιχτό έλεγχο στα μέτρα που λαμβάνουμε και που παίρνονται και πολύ περισσότερο μεγαλύτερο έλεγχο και από την περιφέρεια για τη συμπεριφορά ιδιαίτερα των μεγάλων αλυσίδων και των μεγάλων καταστημάτων σε αυτά τα ζητήματα. Γιατί πραγματικά είναι ένα πρόβλημα, δεν το υποτιμάμε, που ταλαιπωρούνται καθημερινά χιλιάδες άνθρωποι με αυτό.